από εκεί, γιατί θα βρέξουν πάνε τα παπούτσια μου. Είναι μακριά από εδώ και... Θα μπεις μέσα. Ναι. Κατέβω από εδώ. Καλό είναι. Ο καπετάν Χρήστος και μπαλάδα του. Ορίστε. Τα μίλια, ναι. Δεν είναι εδώ ο φίλος μας. Όχι, μόνος του είναι. Είναι το σημάδι το δικό μου, θα σου πω το σημάδι. Μόνος του. Από εκεί εδώ λέει έρχεται. Έχω δύο ψαράκια. Τι είναι? Γιατί εσύ μας αδίκησες. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, αυτοί δεν πιάνουν τίποτα, κύριε Χρήστο, και μου φαίνεται ότι είναι οι αρματοσχές το πρόβλημα. Του πήρατε... Α, όχι. Τι είπες? Αυτοί λέω δεν πιάνουν τίποτα και κοιτάνε και μου φαίνεται φταίνει οι αρματοσχές. Έχουν τις αρματοσχέσεις έτοιμες.
Μπα, άλλη φορά είναι εσύ σήμερα. Όχι σήμερα, γενικά. Κύριε Χρήστο, έχετε πάρει καμιά σκορπίνα εδώ, λέει. Ναι, ναι. Όχι τώρα. Ναι, ρε παιδί, παρόλο ότι είναι τόσο βαθιά, Τώρα πήραμε ένα μπακαλιάρο. Μεγάλο! Ναι. Έχουμε μπλέξει, κύριε Χρήστο. Ναι. Άσε τα κάνω. Ας το σημαίνω. Έτσι. Ας το σημαίνω αυτό. Έχεις και ωραίο ψάρι πάνω. Όρμα, σωστό. Κινηματογράφο τον δάσκαλο. Παρόλο που το ρίξαμε αρκετή ώρα μετά, κοίτα πως έγινε πετονιά. Σου λέω η μισινέζα αυτή. Η μισινέζα αυτή. Την έχω εγώ γιατί την έχω πετάξει. Με έχεις πιάσει. Μπετονιά, ούχα, μανά, μπετονιά, καήκαμε. Εδώ είναι, νάτι. Σου λέω εγώ. Πρόσεχε, πρόσεχε. Τραβάει, με τραβάει κάτω. Κάτσε να τα ανεβάσουμε πάνω γιατί είναι και τα δυο μολύβια. Μολύβια, μολύβια. Ναι. Γιατί για ένα ψάρι. Ξαναδολώσουμε. Έχουν φύγει δολώματα, Περίμενε, περίμενε. Περίμενε. Ναι. Παίρνω τα από κάτω. Λοιπόν, κάτσε, κράτα το, κύριε Χρήστο, να σου κάτσει να δηλώσω. Βλέπεις σαν προφυλακτήρας είναι. Μπακαλιάρος είναι. Έλα, να φέρω την απόχη. Μπακαλιάρος είναι. Όχι, όχι, ωραίος μπακαλιάρος. Γεια σου, Μάστο. Και εκεί τα μπαλά. Ναι, ο μπαλάς είναι χάλια. Ωραίος μπακαλιάρος. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Ωραίος μπακαλιάρος. Και έλεγες πως θα βγει η σούπα σήμερα. Γεια σου, κύριε Χρήστο. Άκου, προφυλακτήρας. Έτσι είναι ο προφυλακτήρας. Χειμωρί. Αυτό είναι. Κάτσε σου βγάλω μια φωτογραφία. Ψάρια δεν βλέπω. Τίποτα δεν έχει πάνω. Πάλι μπλεγμένοι είμαστε. Έχεις. Ένα ψαράκι έχεις κάτω. Και τα άφησα τόση ώρα. Πάλι μπλεγμένοι είμαστε, κύριε Χρήστο. Άντε. Λέω κι εγώ γιατί δυσκόλεψα πάλι.
Μα γιατί στο καλό ρε γάμο του. Έλα. Ανέβαινε. Γιατί στο καλό. Ανέβαινε. Μπράβο. Τι περιλαμβάνει το μενού, Να πασά. καπετάνιε. Αυτό το Φιλαδέλφια με κουλουράκι. Και το μπαρ εδώ τι έχει, ουισκάκι. Μπύρα. Έχει μπύρα. Διατέρατα. Βγάλω μπύρα. Όχι, όχι, δεν θέλω. Έχω φέρει τσιπουράκι δικό μου, Α, ναι. άμα θέλεις. Τι προκύψει. Τι είναι αυτό ρε γάμο του. Το μεταχειρισμένο που έχει πει ρε γάμο του. 266 μέτρα. Σένα. Όπα. Τίποτα, αν είναι δυνατόν. Δεν ξαναρίχνω. Κύριε Χριστό, Τι λες. Όχι γάμο του. Όχι, μου φύγε ένας καλός. Ναι. Πλάκα είναι ότι βουτάνε αμέσως και πάνε κάτω χωρίς φούσκα, χωρίς τίποτα. Ο πιο καλός έφυγε. Θα είναι πολύ μέσα θα ρίξω. Πώς πρέπει να το περάσουμε πρώτα από μέσα. Ό,τι κάνει. Τι θέλουν εκεί όλοι. Εγώ θα ρίξω άγκυρα, άμα θελήσετε. Τι κάνεις ρε εδώ πέρα, ρε τροπομείο. Ταχυδρομείο, ταμιευτήριο, Χαλάνδρη. Όχι. Α, Ναι. με συγχωρείς πάρα πολύ. Χαλάνδρη, χαλάνδρη. Θα ρίξω άγκυρα, αν θελήσετε, ελάτε να σας δώσω από πίσω. Θα ρίξω. Ρίξτε εδώ. Θα ρίξεις εδώ. Εκεί πρέπει να ρίξεις, ναι. Α, εντάξει. Ρίξε εσύ πρώτα και θα ρίξω Όχι, εγώ μετά. ρίξε άγκυρα να με δέσεις. Να μην ρίξω εγώ. Σπίτι. Δεν πειράζει, δεν. Θα ρίξω εγώ να σε δέσω.
Ναι, αλλά πρέπει να ρίξεις πιο εκεί, γιατί εγώ θα ρίξω τσιμέντο, οπότε εσύ με την άγκυρα πρέπει να πας πιο εκεί. Θα τον κρατήσει έτσι ή θα τον κάνει βοριά. Τι άκουσατε. Μα έτσι θα τον κρατήσει μέχρι το απόγευμα, μας πάει κι άλλο καιρός. Θα να ρίξω εγώ μπροστά να βγούμε γύρω στα 400-380 Ναι. και να αφήνουμε μετά. Ο μικρός είναι ο καπετάνιος του σκάφους από ό,τι κατάλαβα, Οπότε να μην ρίξω. Τυχεροί είμαστε. Βελτώσαμε το... τσιμέντο. Πως μας είδαν ότι ετοιμαζόμαστε για άγκυρα. Ναι, ναι. Έλα. Ψάρι και ψαράκι ας είναι. Μουγκρί να μην είναι. Βρίσκεις. Ωραία, μουγκρί είναι. Πω από ένα μουγκρί. Πω από ένα Σπάθα, μουγκρί. μήπως είναι. Μουγκρί. Μουγκρί. Δεν το είδες. Αυτό μας κάνει τόση ώρα. Ναι, ναι. Θα τα σπάσει όλα. Έβαζε εκεί να... Έτσι και τι θα κάνεις. Να παίρνει πόσικα από εδώ αν χρειαστεί, γιατί άμα... Ανεβάζει, μην το βγάλεις έξω το νερό. Μέσα τα αυτά, μέσα. Έτσι μπράβο. Για να το πιάσω εγώ. Μη μας Θα καρφώσει. το βγάλω να φύγει. Θα το κρατήσεις. Πάρ' το μωρά, το πάρουμε. Θα το πάρεις? δώσεις κάνα στη γειτονιά, κάποιοι τα τρώνε. Α, εντάξει τότε. Έτσι να το πιάσω τότε να το ανεβάσω. Πω. Με πραγκό θα ωραία, χρειαστεί. φράκι. Κάτσε να πάρω το γάτο τότε. Έφυγε. Κι άλλος έφυγε ρε παιδιά τώρα, μόλις μου έφυγε γάμο του. Μόλις μου έφυγε πάλι ένας. Αυτά τα μικρά. Εκεί φτάσε η πιο μικρή από αυτά. Τέτοια ψαράκια έτσι. Ναι. Άρα εγώ απλώς θα δολώσω, αλλά δεν ξαναρίχνουμε. Θα πάμε αλλού. Μόλις ανεβάσεις. Ό,τι πεις. Εγώ ό,τι πω. Επειδή έτσι ανέφερες... Καθίσουμε εδώ να πιάνουμε μικρά. Θέλεις. Εγώ τι... Ό,τι μου πεις. Αρέσουν αυτά τα ψάρια. Μικρά είναι. Πάμε εκεί τώρα. Στα βαθιά. Να ρίξουμε το πετό. Πιάσουμε κανένα κουτούκι. Άσε το να ανεβάσω. Άμα δεν το έβαζε και κατέβασε.
Αυτή ήταν η ψαριά μας. Ε, Αυτή ήταν η ψαριά μας. ένα. Εδώ, ναι. Τίποτα δεν έχει πάνω. Τίποτα δεν έχει. Ξέχασα να το σφίξω αυτό και το Χάλασε. έψε. Όντως δεν το έσφιξες. Το ξέχασα. Κρίμα. Θα χρειαστούμε την πένσα. Όχι. Το κρατάς και το κατεβάζεις σιγά σιγά ή το αφήνεις όλο. Αφήνω να φύγει. Αφήνω και φεύγει. Δεν μην έχει κόπο. Ναι, γι' αυτό. Ναι, εντάξει. Μετά τράβηγμα και σπάει,